μας, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, Άγιε Πατέρα, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και των τοπικών αρχών, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που βρισκόμαστε σήμερα μαζί σας εδώ, στην Καστοριά, σε μια από τις αρχαιότερες πόλεις της Μακεδονίας, που διακρίνεται για την πλούσια ιστορία της, αλλά και τη σπάνια ομορφιά της. Στη Βυζαντινή Βασίλισσα της Μακεδονίας μας. Εδώ στο αρχαίο Κέντρον, όπου η λίμνη είναι συνυφασμένη με την ιστορία της πόλης, αλλά και σε έναν τόπο που είναι συνδεδεμένος με ένα τραγικό τέλος, αλλά και μία απόφαση. Το τέλος ενός αιματηρού και αδεφορτών πολέμου, αλλά και την απόφαση ποτέ ξανά. Η Σκυτάλη, όπως συνηθίζω να λέω στις ομιλίες μου στα εγκαίνια, και ευτυχώς είναι πολλά που κάνουμε τη βέβαια, είναι ότι πρέπει να παραδώσουμε στις επόμενες γενιές μια Ελλάδα ισχυρή, στρατηγικά παραγωγική, με κοινωνική ενότητα και ειρήνη, που καταφέρει να αυξάνει τις ευκαιρίες συμμετοχής και δημιουργίας όλων των πολιτών. Και η ενέργεια είναι βασικός παράγοντας αυτή την προσπάθεια. Εδώ λοιπόν από την πατρίδα των λιμνών και της ενέργειας, των μεγάλων εμπόρων ευεργετών της ελληνικής εκπαίδευσης, όπως του μεγάλου αρχιγουναρά Μανολάκη Καστοριανού, του ιδρυτή της Εκκλησίας των Γουναράδων, του Θωμά Μαντάκαση και του Γεωργίου Καστοριώτη, βάζουμε τις βάσεις για μια νέα αρχή. Σήμερα η ιστορική πόλη της Καστοριάς προσπαθεί να επαναπροσδιορίσει τη θέση της, καθώς οι συνθήκες της ζωής αλλάζουν, αλλά και επειδή η κύρια απασχόληση των εργαζομένων, η γουνοποιία, περνάει μια παρατεταμένη ύφεση. Σε αυτή την προσπάθεια η ΔΕΔΑ στέκεται αργός, συμβάλλοντας με όλες τις δυνάμεις της στην αναγέννηση τοπικής οικονομίας. Με ένα μεγάλο έργο κατασκευής του δικτύου διανομής φυσικού αερίου, το οποίο με μεγάλη περηφάνεια εγκαιριάζουμε σήμερα, φέρουμε φθηνότερη και καθαρότερη ενέργεια σε νοικοκυριά, επιχειρήσεις, σχολεία, δημόσια κτίρια, νοσοκομεία, κινητοποιώντας παράλληλα επενδύσεις που συμβάλλουν στην ανάπτυξη της περιοχής και στη δημιουργία πολλών νέων θέσεων εργασίας. Το έργο αυτό είναι αποτέλεσμα ασυνεχούς προσπάθειας και συντονισμένων ενεργειών που έγιναν τα τελευταία δύο χρόνια από την ΔΕΔΑ και τη διοίκηση της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και ιδιαίτερα τον αγαπητό Περιφερειάρχη κ. Κασαφίδη και φυσικά την αμέριστη συμπαράσταση τόσο της Γενικής Γραμματέας μας κ. Δούκου όσο και του Υπουργού Ενέργειας και Περιβάλλοντος κ. Στρέκα, τους οποίους ευχαριστώ θερμά. Στην υλοποίηση αυτού του σημαντικού έργου, καταληκτικό ρόλο έπαιξαν, όπως είπε και η κυρία Ζούκα, αυτό το δίδυμο της ανάπτυξης, ο Υπουργός κ. Γεωργιάδης και ο Αναπληρωτής Υπουργός κ. Παπαθανάσης, οι οποίοι σε αυτή την προσπάθεια που κάνουν και έχουν καταφέρει να απογειώσουν την απορρόφηση του ΕΣΠΑ για όλη τη χώρα και να είναι η Ελλάδα στις πρώτες θέσεις όλης της Ευρώπης, με την ίδια πίεση και εμάς, την παραγωγική πίεση μας κατήφθηναν να εντείνουμε τις προσπάθειές μας και αυτό το έργο, αυτό το τόσο σημαντικό έργο, να φτάσει στην ολοκλήρωση της προκαταρκτικής διαδικασίας, ώστε τους επόμενο 1-1,5 μήνα να ξεκινήσουμε τα σκαψίματα, όπως λέμε εμείς στο φυσικό αέριο. Τα ίδια κάναμε ένα μήνα περίπου πριν και στη Φλόρινα, τα ίδια θα κάνουμε σε επόμενη φάση και για τις περιοχές πέριξ των ενεργειακών δήμων. Εξαιρετική και σημαντική ήταν η προσπάθεια και της Διευθύντριας του Γραφείου του Πρωθυπουργού της κ. Αντωνίου, όσο και του βουλευτή μας, του κ. Τσικαλάκια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους δημάρχους Καστοριάς, κ. Κορεντζίδη, Γκρεβενό κ. Δεσταμάνη και άλλους οριστικού κ. Παπτζόγλου, για την άρθρη συνεργασία που έχουμε. Στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας πηγαίνουν όλα τόσο καλά και όσο ιδανικά ακούγονται, γιατί υπάρχει μια άριστη συνεργασία της εταιρείας μας, της κεντρικής διοίκησης και της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού. Υλοποιούμε έργα σε 36 πόλεις της χώρας, οπότε ξέρουμε τι σημαίνει και η τοπική αυτοδιοίκηση να αγκαλιάζει τα έργα και στην περίπτωση της Δυτικής Μακεδονίας είμαστε πολύ χαρούμενοι, γιατί έχουμε την αμέριστη συμπαράσταση όλων. Τέλος, για μια ακόμα φορά οφείλω να ευχαριστήσω τον Πρωθυπουργό μας Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος έχει αγκαλιάσει, εγώ θα λέγα, έχει υιοθετήσει την εταιρεία μας, επέλυσε όποιο πρόβλημα συναντήσαμε στην πορεία και αυτή τη στιγμή μπορούμε όλοι να εγκαινιάζουμε έργα, γιατί με τη συμβολή του Πρωθυπουργού ξεπεράστηκαν ανυπέρβλητα εμπόδια.
Ακούσατε, κύριε Υπουργή, πολλές φορές, νομίζω, όλους τους δημάρχους, τον Περιφερειάρχη, να λένε «εγκαινιάζουμε το έργο, άντε με το καλό να ξεκινήσουμε και σκάψιμο». Μην νομίζετε ότι το έχουν συνεννοηθεί πριν, είναι γιατί το έχουν ζήσει ξανά αυτό το έργο, όπως ακούστηκε και προηγουμένως. Το έργο αυτό στην περιοχή είχε κατά κάποιο τρόπο εγκαινιαστεί στις αρχές του 18 και μάλιστα είχε οριστεί και η ημερομηνία έναρξης των έργων κάπου το 19. Βέβαια, είχε οριστεί η έναρξη των έργων χωρίς να έχει γίνει ποτέ πρόσκληση από την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, χωρίς να έχει υποβάλει ποτέ η ΔΕΔΑ τεχνικό δελτίο για να χρηματοδοτηθεί, χωρίς να έχει γίνει ποτέ ένταξη του έργου και το χειρότερο, χωρίς να έχει γίνει ποτέ να μην υπάρχει ούτε αναφορά στο πρόγραμμα του ΔΕΣΠΑ για έξοδο στην περιοχή που θα γινόταν στον ΤΑΠ. Άρα ήταν ένα έργο το οποίο μόνο με ελικόπτερο θα μπορούσε να φτάσει το αέριο στην πόλη. Εμείς μπορούμε σήμερα να σας κοιτάζουμε στα μάτια και να λέμε ότι με το δεδομένο ότι ο ΔΕΣΠΑ θα δώσει το φθινόπωρο, όπως έχει δηλώσει την έξοδο στην πορεία, θα τη δώσει σε κρίση, αλλά θα υπάρχει αέριο, μπορούμε να κοιτάξουμε στα μάτια και να πούμε ότι ο επόμενος χειμώνας θα έχουμε τις πρώτες συνδέσεις φυσικού αερίου και στις τρεις πόλεις. Χάρη στη συμβολή λοιπόν όλων των προαναφερομένων, οι νομοί Καστοριάς και Γρεβενών θα αποκτήσουν ισχυρές και καινοτόμες υποδομές που θα τους οδηγήσουν στη νέα ενεργειακή εποχή. Περισσότερες από 7.000 συνδέσεις καταναλωτών, ενώνω και εγώ τις φωνές μου και ξέρω ότι οι υπουργοί κάνουν το καλύτερο δυνατό για να μπορέσουν και στις πόλεις αυτές να βρεθεί τρόπος ενίσχυση και των εσωτερικών εγκαταστάσεων, αλλά με έξοδα της εταιρείας μας και της περιφέρειας σίγουρα θα φτάσει δωρεάν στις πόρτες όλων των κατοίκων των τριών αυτών πόλεων το φυσικό αέριο. Και μέχρι το τέλος του 2023 η δέσμευσή μας αυτή, κύριε Περιφερειάρχη, παραμένει και δεν είναι δέσμευση δικιά μας, είναι δέσμευση των Υπουργών έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε. Η οικονομία της πόλης, και αυτό είναι κάτι που τονίζω πάντα, ειδικά στην περιφέρεια τη δικιά σας, πρέπει να καταλάβει η ζωντανή οικονομία της πόλης τι σημαίνουν αυτά τα έργα. Δεκάδες εκατομμύρια θα έρθουν στις τοπικές κοινωνίες. Είναι ένα έργο απόλυτα επικεντρωμένο στις περιοχές παρέμβασης. Δεν σκοπεύουμε να έρθουν τεχνίτες, μηχανικοί, θερμοϊδραυλικοί από την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη να υλοποιήσουν το έργο. Εμείς θέλουμε αυτά τα δεκάδες εκατομμύρια να πέσουν στην τοπική οικονομία, να δημιουργηθούν και κλάδοι οι οποίοι δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή, γιατί τα έργα του φυσικού αερίου δεν ήρθαν για να γίνουν τα δύο χρόνια και να τελειώσουμε. Είναι έργα τα οποία θα συνεχίζονται για όλα τα επόμενα χρόνια. Και όπως πολύ σωστά έχει πει και ο Υπουργός, μπορεί να ονομάζεται το φυσικό αέριο καύσιμο μετάβασης, αλλά αυτή η μετάβαση που μιλάμε είναι δεκάδες χρόνια. Άρα θα παρακαλούσαμε όλους σας να καλλιάσετε αυτή την προσπάθεια, να ενημερώσετε τους πολίτες και τον τεχνικό κόσμο της περιοχής σας για όλο αυτό το τσουνάμι έργων που έρχεται στην περιοχή, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να υλοποιήσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα τα έργα μας. Κλείνοντας, δεν θα καθυστερήσω άλλο. Εμείς ξεκινάμε επίσης από την περιφέρειά σας και το πρασίνισμα, το δικτύο όπως λέμε. Το ίδιο το φυσικό αέριο είναι πολύ πιο πράσινο από τα άλλα συμβατικά καύσιμα. Αλλά και από την περιφέρειά σας θα ξεκινήσουμε πιλωτικά έργα για την παραγωγή και τη διάθεση υδρογόνου στο αποκαλούμενο, όπως λέμε, το γιώτη υδρογόνο. Και την παραγωγή βιομηχανίου έχουμε μελετήσει εξαντλητικά την περιοχή και έχουμε υπογράψει ήδη συμβάσεις με παραγωγούς βιοαερίου, οι οποίοι θέλουν να το αναβαθμίσουν σε βιομεθάνιο, ώστε να ρέει ως μείγμα μέσα τους αγωγούς μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι οφείλουμε όλοι, και είναι κάτι που ξέχασα πριν, είχα πει και τον Περιφερειάρχη, η ΔΕΔΑ θα τρέξει σε συνεργασία με την Περιφέρεια ένα έργο εκπαίδευσης με δαπάνης εταιρείας μας, εκπαίδευση των τοπικών μηχανικών και θερμοϊδραυλικών και όλου τεχνικού κόσμου, ώστε να μπορέσουν να υποδεχτούν το έργο, έτσι ώστε πολύ σύντομα να είμαστε έτοιμοι να εγκαινιάσουμε και
Πιστεύουμε ότι αυτό θα είναι μέχρι τις αρχές της Άνοιξης, θα εγκαινιάσουμε και αυτή τη φορά, κύριε Δήμαρχε, θα είμαστε στο πεδίο στα εγκαίνια, μαζί με τους μπουλντόζερς, να εγκαινιάσουμε τα έργα και να έρθουμε στο σιπέριο στις τρεις πόλεις. Σας ευχαριστώ πολύ.